Το AI δεν φοβάται να κάνει λάθος. Μαθαίνει από αυτό και συνεχίζει. Εσύ, ζούμε σε μια εποχή που αλλάζει με ρυθμό που δεν έχει υπάρξει ξανά. Κάθε εβδομάδα νέα εργαλεία, νέες δυνατότητες, νέοι τρόποι εργασίας. Και η πιο σημαντική δεξιότητα σε αυτή την εποχή είναι να μπορείς να μαθαίνεις συνεχώς. Αυτό σημαίνει να αντικαθιστάς το «δεν το ξέρω αυτό» με το «πώς μπορώ να μάθω». Σημαίνει να δοκιμάζεις εργαλεία που δεν γνωρίζεις, χωρίς να περιμένεις να νιώσεις έτοιμος. Γιατί η περιέργεια είναι η καλύτερη αφετηρία ακόμα και από την ετοιμότητα. Σημαίνει να βλέπεις την αλλαγή όχι ως κάτι που σε απειλεί, αλλά ως κάτι που σου δίνει χώρο να εξελιχθείς. Κανείς δεν ξεκίνησε ειδικός. Ούτε στο AI, ούτε σε οτιδήποτε άλλο. Η διαφορά είναι απλή. Κάποιοι ξεκίνησαν. Το AI αλλάζει τον κόσμο γύρω μας. Το mindset της αλλαγής, η διάθεση να μαθαίνεις, να δοκιμάσεις και να προσαρμόζεσαι, είναι η δεξιότητα που κανένα εργαλείο δεν μπορεί να σου δώσει. Αυτή η δεξιότητα είναι δική σου επιλογή.